Θες να μάθεις πώς μπορείς να δημιουργήσεις αυτοματισμούς εύκολα χωρίς να γράψεις ούτε μία γραμμή κώδικα? Σου έχω τη λύση και είναι δωρεάν και open source. Λέγεται NA10 και είναι μια πλατφόρμα αυτοματισμού που μπορείς να την τρέξεις πανεύκολα και να δημιουργήσεις αυτοματισμούς χρησιμοποιώντας πάνω από 1000 integrations με δημοφιλή εργαλεία. Θες μήπως όποτε έρχεται ένα email στον επαγγελματικό σου λογαριασμό να ρωτάς στο ChatGPT αν ο πελάτης που σου το έστειλε το mail είναι θυμωμένος και να σε ειδοποιεί το Telegram επειγόντως αν είναι για να πας να σώσεις την κατάσταση? Μπορείς. Θες μήπως να σου στέλνει μια ειδοποίηση κάθε πρωί στις 8 το πρωί πριν φύγεις για να σε ενημερώσει αν ο καιρός είναι άσχημος να πάρεις ομπρέλα? Μπορείς. Θες μήπως κάθε φορά που βάζεις έναν νέο πελάτη στο CRM σου να ειδοποιείται μέσω mail το sales department για να προβείς τις απαραίτητες ενέργειες? Μπορείς. Όλα αυτά μπορούν να γίνουν χωρίς να χρειαστεί να γράψεις ούτε μία γραμμή κώδικα. Απλά δημιουργείς μια αλυσίδα μέσω του γραφικού περιβάλλοντος του NA10. Αν θες να το τρέξεις και να το δοκιμάσεις, σου προτείνω να τρέξεις το Community Edition του NA10 χρησιμοποιώντας το Docker. Το Community Edition κάνει και για production χρήση, αρκεί να μην έχεις πολλές απαιτήσεις. Αν δεν θες ή δεν ξέρεις πώς να το χωστάρεις εσύ, δυστυχώς δεν υπάρχει δωρεάν έκδοση και θα αναγκαστείς να πληρώσεις. Αλλά όμως θα έχεις πρόσβαση σε κάποιες πολύ χρήσιμες δυνατότητες. Κάνε follow για περισσότερα βίντεο προγραμματισμού, AI και marketing.